Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Θα δείξουμε σήμερα το Panoramic Mode, δηλαδή στις φωτογραφίες πώς έχει τη δυνατότητα ένα drone. Συγκεκριμένα θα το δείξουμε στο DJI Flip, αλλά ισχύει για Mini 4 Pro, R3, R3S, γενικώς για όλα τα Mavic 3, γενικώς για όλα τα και πιο καινούρια drone και τα πιο μεγάλα, ας πούμε. Θα δείξουμε λοιπόν πώς μπορούμε να κάνουμε Panoramic Mode και να βγάλουμε φωτογραφίες πανοραμικές 360, Planet, και θα δείξουμε αυτά τα πραγματάκια. Είναι πολύ απλό, μείνετε στο βίντεο για να δείτε τις οδηγίες. Πάμε να απογειωθούμε γιατί πρέπει να είμαστε στον αέρα για να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία, δεν θα πάω πολύ μακριά ή πολύ ψηλά. Εδώ πέρα μπροστά μου το έχω τον drone. Ίσα θα το απομακρύνω λίγο περισσότερο, απλά για να μην μας ενοχλεί ο ήχος από τους έλικες. Και πάμε να δούμε τα mode. Πάμε δεξιά πάνω από το κόκκινο κουμπάκι, εκεί πέρα που έχει την ταινιούλα όπως βλέπετε. Κατεβαίνουμε κάτω και βλέπετε εκεί που λέει πάνω. Το πατάμε και κατευθείαν εμφανίζονται όλα τα Panoramic Mode. Είναι το Sphere, 180, Wide Angle και Vertical. Πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε το... Μάλλον θα ξεκινήσω ανάποδα, δεν θα κάνουμε το Sphere, θα το κάνουμε στο τέλος για να σας δείξω και κάτι άλλο. Το Vertical, απλά το διαλέγουμε και πατάμε Start. Απλά πράγματα. Περιμένουμε να το τελειώσει. Όλες αυτές τις φωτογραφίες μπορούμε να τις βρούμε μέσα στο Gallery. Wide Angle είναι και το αγαπημένο μου. Δεν κάνουμε απολύτως τίποτα, απλά περιμένουμε να κάνει τις σχετικές κινήσεις για να πάρει τις φωτογραφίες. Εν τω μεταξύ και ο καιρός λέει ότι δεν θα βρέξει, αλλά νομίζω ότι μου έρχονται ψυχάλες καθώς και λιγάκι. Περιμένουμε 83%, 97%, τελείωσε και αυτό. 180 μοίρες, το διαλέγουμε, 21 φωτογραφίες, αυτό θα πάρει 180 μοίρες. Και τώρα γυρνάει την άλλη πλευρά για να καλύψει τις 180 μοίρες. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, ακριβώς η ίδια διαδικασία και για το Mini 4 Pro, R3, R3S, Mavic 3. Περιμένουμε να τελειώσει, 84, 97, 100 τελείωσε και πάμε και στο Sphere. Στο Sphere θα το πάω λίγο πιο εδώ, να βγάλουμε και κάτι. Είναι λιγάκι θορυβώδες, εδώ πέρα που έχει πολύ ησυχία, ακούγεται έντονα το flip. Πάμε λοιπόν να κάνουμε start και να σας δείξω και κάτι άλλο στο τέλος του Sphere, γιατί πολλοί με ρωτάτε πώς κάνω αυτό τις φωτογραφίες που φαίνεται σαν πλανήτης. Θα σας δείξω και αυτό λοιπόν. Οι φωτογραφίες εδώ είναι περισσότερες, είναι 25, περιμένουμε να κάνει όλη τη διαδικασία, να πάρει όλες τις φωτογραφίες. Να είμαι και εγώ εκεί. Απλά να σας πω ότι αν έχει αέρα υπάρχει περίπτωση να μην μπορεί να ολοκληρώσει αυτές τις μανούβρες, γιατί πρέπει να είναι σταθερό το drone. Όταν λέω αέρα εννοώ πολύ αέρα, γιατί ακόμα και σε συνθήκες normal αέρα δεν υπάρχει πρόβλημα, το έχω δοκιμάσει σε όλα τα drone που υποστηρίζουν αυτά τα mod. Ερχόμαστε πίσω λοιπόν για να σας δείξω, να προσγειωθούμε και να σας δείξω πώς ακριβώς γίνεται αυτό με τον πλανήτη και που βρίσκουμε τις πανοραμικές φωτογραφίες. Λοιπόν, προσγειωθήκαμε, θα πάμε πίσω, θα πάμε στο album, όπως είδατε. Είμαστε τώρα συνδεδεμένοι με το Flip και εδώ είναι οι φωτογραφίες οι πανοραμικές που έχουμε τραβήξει. Για να κατεβάσουμε την πλήρη ανάλυση πηγαίνουμε πάνω στο βελάκι που βλέπετε και κατεβάζουμε μία φωτογραφία. Π.χ. ας πούμε αν θέλουμε να πάρουμε αυτήν, θα πάμε εδώ δεξιά στο βελάκι και θα κατέβει η φωτογραφία. File downloaded το mobile device και πλέον τώρα είναι μέσα στο κινητό μας τηλέφωνο. Πάμε όμως στο Sphere, το οποίο αν το ανοίξετε βλέπετε φαίνεται λίγο αλόκοτο. Θα την κατεβάσουμε πρώτα και θα πάμε και θα την κάνουμε download με το βελάκι. Κατέβηκε τώρα, είναι μέσα στο κινητό τηλέφωνο full ανάλυση. Πάμε στο 360 Photo Viewer και βλέπετε εδώ ότι μας κάνει όλο αυτό το περίεργο, έτσι, το εντυπωσιακό που είναι σαν να ανέβηκε από κάτω και να πήγε προς τα κάτω. Λοιπόν, έχουμε διάφορα. Το πρώτο είναι το scroll που είναι διαλεγμένο τώρα και απλά κάνουμε πάνω κάτω αριστερά δεξιά και βλέπουμε τι γίνεται γύρω γύρω. Όπως βλέπετε, πάνω, κάτω, 360 μοίρες. Μετά και εδώ είναι αυτό που κάνω και βλέπετε που είναι σαν πλανήτης, είναι το planet. Πολύ απλά διαλέγουμε πού θέλουμε να
κάτσει ας πούμε ο πλανήτης μας με το χέρι μας, κάνοντας zoom ξεζουμ, και εν συνεχεία πατάμε screenshot πάνω δεξιά. Το πήρε το screenshot και έτσι έχουμε μία φωτογραφία που είναι σαν πλανήτης. Μετά έχουμε το inverted, δηλαδή είναι ανάποδο, είναι ο ουρανός στη μέση και το έδαφος γύρω-γύρω. Ανάλογα τη φωτογραφία μπορεί να μας αρέσει, μπορεί να μας αρέσει. Και μετά είναι και το globe, το οποίο απλά είναι έτσι. Παρόμοιο και αυτό με το άλλο, για να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε. Όχι, δεν μπορούμε να κάνουμε zoom εδώ περισσότερο, οπότε εγώ προτιμώ το planet για να κάνω zoom ανάλογα πόσο θέλω και να γυρνάω κιόλας και να κάνουμε το screenshot μας για να βγαίνει η φωτογραφία που έτσι φαίνεται σαν να είναι πλανήτης. Ένα μικρό βίντεο σήμερα για τα panoramic mode που έχουν τα drone της DJI. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!